Γεια σας και καλώς ήλθατε σε ένα ακόμη βίντεο στο οποίο μιλάω πολύ αργά ελληνικά. Χθες το βράδυ είχα μία κουβέντα με τη συγκάτοικό μου. Μιλήσαμε για πολλά και διαφορετικά θέματα και ένα από αυτά ήταν τα ελαττώματά μας. Έτσι σκέφτηκα ότι θα ήταν μια καλή ιδέα να κάνω ένα βίντεο για τα ελαττώματά μου. Πιστεύω ότι όταν γνωρίζουμε και παραδεχόμαστε τα ελαττώματά μας είναι το πρώτο βήμα για να τα διορθώσουμε. Πριν ξεκινήσω με το βίντεο, αν θέλετε μπορείτε να γράψετε στα σχόλια και τα δικά σας ελαττώματα, είτε στα ελληνικά είτε στα αγγλικά, και θα σας βοηθήσω να τα μεταφράσουμε μαζί. Το πρώτο μου ελάττωμα είναι ότι είμαι πολύ ακατάστατη. Αν και μου αρέσει πολύ η τάξη και η οργάνωση και με ηρεμεί να ξυπνάω το πρωί σε ένα τακτοποιημένο δωμάτιο, συνήθως καταλήγω με μία στίβα από ρούχα πάνω στην καρέκλα μου και πάρα πολλά πράγματα πάνω στο γραφείο μου. Κάθε Κυριακή προσπαθώ να συμμαζέψω το δωμάτιό μου και συνήθως στη μέση της εβδομάδας είναι πάλι χάλια. Σε αυτό μου το ελάττωμα με βοήθησαν πολύ τα βίντεο που φτιάχνω για εσάς. Πρέπει να έχω έναν καθαρό και τακτοποιημένο χώρο όταν τραβάω τα βίντεο. Γι' αυτό προσπαθώ κάθε φορά που χρησιμοποιώ ένα πράγμα να το βάζω απευθείας στη θέση του. Φυσικά αυτό δεν γίνεται πάντα, αλλά μπορώ να πω ότι κάνω φιλότιμες προσπάθειες. Το δεύτερο ελάττωμά μου είναι ότι δεν είμαι και τόσο συνεργατική. Πριν ξεκινήσω να δουλεύω εδώ στο Λονδίνο, πίστευα ότι είμαι ένας άνθρωπος που μπορεί κανείς να συνεργαστεί πανεύκολα μαζί του. Ακόμα και στο βιογραφικό μου είχα γράψει ότι ενδιαφέρομαι για το καλό της ομάδας και είμαι αυτό που λέμε εδώ στην Αγγλία team player. Όμως, μόλις από τους πρώτους μήνες δουλειάς συνειδητοποίησα το αντίθετο. Πριν προχωρήσω με την ιστορία, θα πάμε σε ένα μικρό διάλειμμα για διαφημίσεις. Λοιπόν, πού είχαμε μείνει? Όταν λοιπόν ξεκίνησα να δουλεύω εδώ στο Λονδίνο, προσπαθούσα να πάρω όλες τις ευθύνες πάνω μου. Δεν μιλούσα με τους συναδέλφους μου ώστε να βοηθάμε ο ένας τον άλλον, αλλά προσπαθούσα να τα καταφέρω μόνη μου. Γρήγορα κατάλαβα ότι αυτό δεν γίνεται. Και για το καλό το δικό μου, το καλό της επιχείρησης, αλλά και το καλό των πελατών, θα έπρεπε να μοιραστούν οι ευθύνες. Επίσης, μεγάλο ρόλο έπαιξε και το γεγονός ότι είμαι πολύ ανταγωνιστική. Στο σχολείο ήθελα να είμαι η καλύτερη μαθήτρια, με τους καλύτερους βαθμούς. Όμως, αυτή η συμπεριφορά δεν βοηθάει πάντα. Κάποιες φορές, όταν έχουμε έναν κοινό στόχο, πρέπει να συγκεντρώνουμε όλοι μαζί τις δυνάμεις μας για να τον καταφέρουμε. Είναι καλό
να προσπαθείς και να δίνεις το 100% του εαυτού σου, όμως κάποια πράγματα τα πετυχαίνουμε όλοι μαζί. Η αλήθεια είναι ότι η δουλειά μου με βοήθησε να καταλάβω πολλά από τα ελαττώματά μου και να τα διορθώσω. Ίσως να προσπαθήσω τουλάχιστον να τα περιορίσω. Ένα από αυτά είναι και ότι δεν είμαι ποτέ στην ώρα μου. Όχι μόνο σε συναντήσεις με τους φίλους μου, αλλά και σε πιο σημαντικά ραντεβού. Όταν επιτέλους έφτανα αργοπορημένη στο ραντεβού μου, έβρισκα χιλιάδες δικαιολογίες και μικρά ψεματάκια για να τα κουκουλώσω. Η πιο συνηθισμένη δικαιολογία ήταν ότι άργησε το λεωφορείο. Τις πρώτες μέρες της δουλειάς, κλασικά, αργούσα 5 με 10 ασήμαντα λεπτάκια. Έτσι, ο μάνατζερ μου είπε με πολύ ευγενικό τρόπο το εξής: «Γιούλη, εγώ πιστεύω ότι αύριο εσύ θα είσαι εδώ στην ώρα σου. Σωστά?» Εγώ είπα ναι, σωστά. Και όταν δίνω μία υπόσχεση, ποτέ δεν την αθετώ. Και αυτό είναι ένα από τα προτερήματά μου. Έτσι, από εκείνη τη μέρα μέχρι και σήμερα, πάω πάντα νωρίτερα στη δουλειά μου. Και θα σας πω και ένα μυστικό. Πού και πού μπορεί να αργώ σε κάποιες φιλικές συναντήσεις, αλλά μην το πείτε σε κανέναν. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο μέχρι το τέλος. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, μπορεί να σας φανεί πολύ ενδιαφέρον και ένα από τα πρώτα βίντεο που έκανα σε αργά ελληνικά και μιλάει για το πώς να περιγράφετε τον εαυτό σας. Μην ξεχάσετε να κάνετε ένα μεγάλο like και εγγραφή στο κανάλι μου για να μπορούν και άλλοι μαθητές των ελληνικών να έχουν πρόσβαση σε αυτό εδώ το υλικό. Εμείς θα τα πούμε την επόμενη εβδομάδα στο επόμενο μάθημα. Μέχρι τότε, φιλάκια πολλά!